Ωραία. Λοιπόν, βάλε το ένα σου πόδι στη μέση του skateboard και το άλλο σου πόδι στο πίσω μέρος του skateboard, στην ουρά. Ωραία. Θέλω να πατήσεις το πίσω μέρος για να σηκωθεί η μύτη ψηλά και καπάκι βάζεις το άλλο πόδι μπροστά για να αναπηδήσει μαζί σου και το skateboard. Wow! Εγώ το έκανα αυτό! Ναι ρε φίλε, ναι! Εσύ το έκανες, κολλητέ μου! Μαζί το κάναμε! Είσαι χαρούμενος? Πάρα πολύ, φίλε! Σε ευχαριστώ! Θυμάσαι που μου υποσχέθηκες ότι ό,τι κάνουμε εμείς οι κολλητοί φίλοι δεν το λέμε σε κανένα? Το κρατάμε μυστικό. Ναι, θυμάμαι! Τώρα που σου έμαθα αυτό το τέλειο κόλπο στο σκέιτ και σε βοήθησα και με τα φυτά, σου έκανα και αυτό το δώρο. Για να είμαι κι εγώ χαρούμενος. Θα με αφήσεις να σε αγγίξω στο... Όχι! Όχι! Με τίποτα! Μη με αγγίζεις εκεί που είναι το ισόρουχό μου!